οι περισσότεροι από εδώ νομίζετε ότι δεν έχετε σχέση με τη μόδα. Δεν βλέπω όμως κάποιον γυμνό. Οπότε, μάλλον αυτό δεν ισχύει. Και αν ίσχυε, αν ήταν κάποιος γυμνός, μάλλον κάτι θα ήθελε να πει. Γιατί αυτό είναι η μόδα, όπως και όλες οι τέχνες. Να λες, χωρίς να μιλάς. 5η χιλιετία π.Χ. Χριστού, στην κοιλάδα του Ινδού του ποταμού. Οι άνθρωποι δημιουργούν το πρώτο βαμβακερό ύφασμα για να αντιμετωπίσουν τις ανάγκες της καθημερινότητάς τους. Και μπορούμε να πούμε ότι είναι από τις πρώτες φορές που οι άνθρωποι δημιουργούν μόδα ή τάση. Αρχές 19ου αιώνα μετά Χριστόν, στη Μεγάλη Βρετανία, και η βιομηχανική επανάσταση είναι σε έξαρση. Με τον όχλο να διαμαρτύρεται για τις πολιτικο-οικονομικές αλλαγές και την εκβιομηχάνηση της αγροτιάς. Και όλα αυτά φορώντας κάτι που σήμερα μας είναι καθημερινότητα. Το denim, ή αλλιώς jean, όπως το όνομα ο δημιουργός του, σχεδόν μισό αιώνα πριν από τότε, Levi Strauss, έγινε ένα σύμβολο της εργατικής τάξης. Και αυτό μας δείχνει ότι μάλλον η σχέση μας με τη μόδα είναι μεγαλύτερη από όσο νομίζουμε. Γιατί η μόδα δεν είναι απλά ματαιοδοξία. Είναι βάθος στον χρόνο και στον άνθρωπο. Και δύο υφάσματα τα οποία μοιάζουν εντελώς διαφορετικά μεταξύ τους, αλλά προέρχονται από την ίδια πρώτη ύλη και με background το δρόμο που χάραξαν οι άνθρωποι στην ιστορία, αρκεί το ανθρώπινο χέρι και το ανθρώπινο μυαλό για να κάνει τη μεταξύ τους σύνδεση. Το ρούχο συμβολίζει την πορεία των ανθρώπων στην ιστορία. Και θα υπάρχει, μόλις βγείτε από την αίθουσα, στο φουαγέ του θεάτρου. Θα σας παρακολούσα με τους μαρκαδόρους που θα υπάρχουν πάνω, να γράψετε μια λέξη ή φράση που σας εκφράζει. Τότε και μόνο τότε θα έχω ολοκληρώσει αυτό που ξεκίνησα. Σας ευχαριστώ.